Ο Ντόρση μπορεί να μην είναι έτοιμο σήμερα για να βοηθήσει τον Ολυμπιακό, αλλά ο Κάιλ Χάινς κάνει για αυτόν τη δουλειά και ο Σπανούλης είναι ξανά ο γνωστός Σπανούλης εδώ, ο αρχηγός του Ολυμπιακού. 69-64 Γιώργο Λιμιάτη, ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στην πιο μεγάλη υπέρβαση της φετινής σεζόν. Νομίζω ότι πραγματικά κρατάει την τύχη στα χέρια του και ίσως άμα έχει και καλύτερες επιλογές, ίσως να έχει κλειδώσει το μάτς. Θέλει μεγάλη προσοχή αυτή η επίθεση. Ακόμα και να μην είναι εύστοχος ο Ολυμπιακός, θα πρέπει και να τρώει τον χρόνο αλλά και να παίξει καλή άμυνα για να μπορέσει να κρατήσει το προβάδισμα. Σπανούλης πίσω από το σκριν του Χάινς. Σλούκας δοκιμάζει για τρεις. Ο Σλούκι του Ολυμπιακού σουτάρει και πασάρει πιο γρήγορα από τη σκιά του. Το κάνει τώρα για το 72-64. Ο Ολυμπιακός το σύνολο. Ζήσης περνάει όλη την άμυνα με την εμπειρία του, με την κλάση του. Σκοράρει και μειώνει 72-66. Υπάρχει πολύς χρόνος ακόμα. Πρέπει να προσέξουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Έισιλο περνάει όλη την άμυνα, αλλά πασάρει πολύ πιο δυνατά από ό,τι χρειαζόταν στον Πρίντεζι και κάνει το λάθος. Χρειάζεται υπομονή τώρα. Κακός ο λόγος που πάει να τελειώσει αυτή τη φάση, να χτυπήσει την άμυνα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Θα πρέπει να κρατήσει την Παναγκό. Πρέπει να παίξει με τον χρόνο. Η Σιένα ψάχνει μεγάλα σουτ. Ζήσης προσφύγεται και παίρνει φάουλ από το Χάινς. Είναι 3 βολές. Κώστας Κουλά, τι γίνεται στον πάγκο του Ολυμπιακού? Ο Ντούσαν Ίβκοβιτς ζητάει υπομονή, κάτι που δεν έχει στην τελευταία φάση από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Θέλει να παίξουμε τον χρόνο, αυτό που έλεγε και νωρίτερα ο Γιώργος Λιμιάτης, και στην επίθεση ό,τι ακριβώς δεν έγινε τώρα. Δηλαδή να μην δεχτεί ο Ολυμπιακός τρίποντο από σουτ και δεν θέλει εύκολα φάουλ. Πάντως μετά την προσποίηση του Ζήση, αν δεν κάνω λάθος, πατούσε γραμμή. Οπότε ίσως κακώς δόθηκε το 3 βολές. Μετά την προσποίηση νομίζω ότι έκανε ένα βηματάκι προς τα μπρος ο Ζήσης. Και είδες τώρα, ο Ζήσης ρώτησε τον Αρτέαγκα, 2 βολές ή 3 βολές του λέει. 3 βολές έχουν δοθεί. Βέβαια θα πρέπει να απονείμουν τα εύσημα στο Ζήση, γιατί έχει πετύχει ένα καθοριστικό τρίποντο, ένα δίποντο πιο πριν και με την εξυπνάδα Το και την προηγούμενο εμπειρία ήταν ακόμα πιο έξυπνο, γιατί έτρεξε πολύ γρήγορα. Έχασε δηλαδή λίγα δευτερόλεπτα η Σιένα και έφτασε σε σίγουρο lay-up. Όταν μένει λίγος χρόνος, το πιο σημαντικό είναι να σκοράρεις στο δίποντο, αλλά πολύ γρήγορα. Και τώρα εδώ προσποιήθηκε και πήρε 3 βολές. 72-69. Τελευταίο λεπτό. Η πιο κρίσιμη ώρα. Σπανούλης. Σλούκας. 4 δευτερόλεπτα. Σλούκας στη διείσδυση. Πρίντεζι στη λήξη του χρόνου. Σε σου 3 πόντων. Μακρινό rebound από τον ίδιο. Μακρινό rebound από τον ίδιο. Ίσως αυτό να ήταν ακόμη καλύτερο για τον Ολυμπιακό από τη στιγμή που δεν μπήκε το σουτ. Οποιαδήποτε άλλη εξέλιξη του παιχνιδιού μπορεί να άλλαζε τα δεδομένα. Το μακρινό rebound του Πρίντεζι στη γωνία ήταν η καλύτερη. Πάντως έβλεπα η καλύτερη λύση. Έβλεπα μόλις πήρε το επιθετικό rebound του Ολυμπιακός. Προσπαθούσα να καταλάβω την αντίδραση του Πιανιτσάνη, ο οποίος προφανώς δεν ήθελε να κάνει αυτό το φάουλ. Γιατί η αντίδραση ήταν πολύ έντονη όταν είδε τον Μπόσα, δεν κάνει λόγος να κάνει το φάουλ στο Σπανούλη. Γιατί το έκανε στα 30 δευτερόλεπτα, θα μπορούσε να ρισκάρει λίγο παραπάνω, να παίζει μια καλή άμυνα ακόμα. Πάντως, όπως και να έχει, όποια επιλογή και να είχε εσύ, ένα ρίσκο θα ήταν, γιατί αν είχε επιλέξει να μην κάνει φάουλ και να πάει τον χρόνο ο Ολυμπιακός, προσδοκούσε να αστοχίσει ο Ολυμπιακός και να πετύχει ένα τρίποντο για να ισοβαρίσει. 74-69, Ζήσης και πάλι πάει προς τα μέσα, δεν του κάνουν φάουλ και σωστά εδώ. Τον σταματάει ο Πρίντεζι, η μπάλα είναι για τη Σιένα που έχει 13 δευτερόλεπτα, 19 συνολικά για το μάτς. Μένει χρόνος και για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός πρέπει να πάει σε αλλαγές αν τυχόν γίνει κάποια πικερόλ, ώστε να μην επιτρέψει τη Σιένα να πάρει τρίποντα. Ζήσης και πάλι για τρεις, είναι άστοχος τώρα, rebound από τον Μακάλεμ. Ζήσης σε νέο τρίποντο από το ίδιο σημείο, ούτε τώρα. Νέο rebound του Μακάλεμ που κερδίζει φάουλ τελικά στα 10,7 δευτερόλεπτα. Ο Ζήσης λοιπόν που έκανε όλη τη δουλειά νωρίτερα για την μικρή ανατροπή της Σιένα, τώρα έχασε 2 τρίποντα από το ίδιο σημείο. Αυτό τα έχει το μπάσκετ. Είναι συνεχής οι εναλλαγές των φάσεων. Ο Πρίντεζις σε πρώτο πλάνο μπορεί να στόχισε στο τρίποντο, αλλά πήρε το μακρινό rebound. Και εκείνη η φάση ίσως αποδειχθεί η πλέον καθοριστική, γιατί ο Σπανούλης μετά ευστόχισε και στις βολές. Μακάλεπ έξω η πρώτη. Ο Ολυμπιακός έχει πλέον σαφέστατο μαξιλαράκι ασφαλείας. Γιατί αν ευστοχούσε ο Μακάλεπ θα ήταν σε απόσταση ενός τριπόντου, οπότε με τα φάουλ ή με κάποιο πιθανό κλέψιμο να έχει άλλη τροπή. 0 στις 2 και rebound νέο από τον Πρίντεζι, αμυντικό αυτή τη φορά.
Έισιλο παίρνει το φάουλ, θα εκτελέσει βολές. Το μάτς έχει τελειώσει. Ο Ολυμπιακός κάνει τη μεγαλύτερη υπέρβαση της χρονιάς. Είναι για τρίτη φορά τα τελευταία 4 χρόνια στο Final Four. Είναι η επιτομή της ομάδας. Είναι αυτό που λέγαμε τις τελευταίες εβδομάδες. Ανεξάρτητα από το ποιος λείπει, ανεξάρτητα από το ποιος είναι στο παρκέ. Ποιος είναι δηλαδή τη δεδομένη χρονική στιγμή στην πεντάδα του Ολυμπιακού. Ανεξάρτητα από το ποιος είναι στη δωδεκάδα, αυτή η ομάδα θα καταθέσει την ψυχή της, θα δώσει το καλύτερο εαυτό της και θα το ξεπεράσει. Και απόψε δύο παίκτες το έχουν κάνει αυτό με τον πλέον ενδεδειγμένο τρόπο. Ο Κάιλ Χάινς και ο Βασίλης Πανούλης. Ο Λο σφραγίζει τη νίκη του Ολυμπιακού. Μένει να μάθουμε μόνο το τελικό σκορ. Μακάλεπ σε άστοχο τρίποντο. Το rebound από τον Έισιλο. Τελικό σκορ 76-69. Ο Ολυμπιακός επιστρέφει στο Final Four πανηγυρικά. Στο καμίνι του σεφ έλειωσε την Ιταλική ομάδα, την πρωταθλήτρια Ιταλία Σιένα, παρά το γεγονός ότι απόψε έλειπε ο ηγέτης του κοντά στο καλάθι, ο Τζόι Ντόρτσι. Γιώργο Λιμιάτη. Εντάξει, νομίζω ότι είναι μια τεράστια επιτυχία, γιατί έτσι όπως στήθηκε αυτή η ομάδα, πιστεύω όλοι εμείς οι άνθρωποι του μπάσκετ που κάναμε και κάποιες, βλέποντας την εικόνα του Ολυμπιακού και κάποια προγνωστικά, δεν νομίζω ότι πιστεύαμε ότι μπορεί να φτάσει τόσο ψηλά. Και αυτό είναι κατάκτηση της διοίκησης, του προπονητικού team και των παιχτών, που καταφέραν αυτή την ομάδα με πολλά νέα παιδιά που έχουν ενεργό ρόλο στην ομάδα, δεν είναι διακοσμητικά στοιχεία. Και ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος και οι υπόλοιποι παράγοντες της διοίκησης του Ολυμπιακού μαζί με εκατοντάδες οπαδούς. Τελείριο ενθουσιασμού στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Εκατοντάδες οπαδοί των Ερυθρολεύκων στο παρκέ για την μεγαλύτερη υπέρβαση της χρονιάς από τους ερυθρόλευκους. Είπαμε, είναι η επιτομή της ομάδας. Έβγαλαν τεράστια ενέργεια και απόψε. Ο Ντούσαν Ιτκοβιτς μετά τα Χριστούγεννα βρήκε την κατάλληλη χημεία. Μοίρασε ρόλους. Και όταν ήρθαν ο Ντόρτσι και ο Λο, ο Ολυμπιακός μαζί με τον ηγέτη του, τον Βασίλη Σπανούλη, με τον Πρίτεζη που κάνει καταπληκτική σεζόν, ανέβηκαν επίπεδο. Και ο Αργύρης Καμπούρης. Πολλής κόσμος στο παρκέ. Ο Ολυμπιακός επιβεβαιώνει αυτό που λέγαμε, ότι είναι ομάδα με όλη τη σημασία της λέξης. Είναι η ομάδα της επόμενης προπόνησης ουσιαστικά. Είναι η ομάδα της επόμενης μέρας. Φέτος αναδεικνύει όλο το ταλέντο των νέων παιχτών του, καταθέτει την ψυχή του στο παρκέ, ξεπερνάει τον εαυτό του. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε για συνεντεύξεις, εάν μπορούν οι συνάδελφοι, με τον κόσμο που υπάρχει στο παρκέ.